κοιτάς εμένα έτσι. Φρέντι μου, τρέχει κάτι. Όχι, Χάλη μου, τι να τρέχει. Απλά δοκιμάζω το καινούριο μου παπιόν. Το γαμπριάτικο παπιόν που σου είχα κάνει δώρο εγώ. Ναι, Χάλη μου, αυτό είναι που μου είχες κάνει δώρο. Ωραίο δεν είναι, μου πάει? Φρέντι, μήπως έχεις γκόμενα? Όχι, αραχνίτσα μου, πώς σου είπε αυτό, δεν έχω γκόμενα. Δεν ξέρω, φέρεσαι πολύ αλόκοτα σήμερα. Όχι, Χάλη μου, γκόμενα δεν έχω, να σου πω τι έχω. Πρόβλημα έχω με την κακιασμένη γριά του τρίτου ορόφου, την Κυραφώνη, που της είχαμε κάνει πέρσι τηλεφωνική φάρσα. Το θυμάσαι? Καλέ, πώς δεν το θυμάμαι, αυτή τη φάουσα που μας έβριζε. Ναι, Χάλη μου, αυτή εξακολουθεί να μας βρίσει. Με βρήκε το πρωί στο μανάβι και άρχισε να με βρίζει και να με αποκαλεί φρικιό. Και λέει να μην τρομάζουμε τον κόσμο και να κλειστούμε μέσα στο σπίτι γιατί είμαστε δημόσια απειλή. Όχι. Να χαρείς μην κλαις. Κλαις και άγαρμα. Όχι. Να φτενιστώ θέλω. Τρόμαξες. Εμείς οι δύο να σταματήσουμε να τρομάζουμε τον κόσμο. Ωραίο ανέκδοτο. Ξέρεις πολύ καλά, Φρέντι μου, φυσικά ότι αυτό το πράγμα είναι αδύνατον, δεν γίνεται. Ναι, Χάλη μου, δίκιο έχεις. Γιατί? Μωρέ, κάτσε και θα στην κανονίσω εγώ. Γιατί άμα περιμένω από σένα, σώθηκα. Τι θέλεις να πεις, Χάλη μου, ότι δεν μπορώ εγώ να τη φοβερήσω? Είναι να μην βγει ούτε μέτερον ο κορακίδης από μέσα μου. Έτσι και βγει και αρχίσω το πυρίχιο έχει να γίνει. Μανάρι μου, μη μου λες τέτοια. Γιατί έτσι όπως είσαι εδώ τώρα θα σου βγάλω τη σαλοπέτα και θα γίνει... Ποιος είναι πάλι? Εντάξει, Χάλη μου, μη στεναχωριέσαι. Θα ανοίξω εγώ. Μόνο βάλε μου την τυράντα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Να περάσω παρακαλώ. Θα μπορούσα να καθίσω παρακαλώ? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στρογγυλοκάτσατε ήδη. Πώς από εδώ, σας λείψαμε? Η αλήθεια είναι ότι μου λείψατε λίγο, κυρία Χάλη μου. Τι κάνετε, κύριε Φρέντι μου, είστε καλά? Και εμάς μας λείψατε, κύριε Κλαψομουνάκι μας. Σας παρακαλώ, Κλαψογιοργάκης είναι το Ναι, συγγνώμη, κύριε Κλαψογιοργάκη, ήθελα να πω μετά, το θυμήθηκα. Ωραία. Ξέρετε, ελπίζω να μην σας διέκοψα από κάτι. Είχατε κανονίσει κάτι? Ναι, μακρηγορείτε όμως, στο διατάφτα. Παναγία μου, καλωδία αυτή. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, έχετε δίκιο, δεν θα μακρηγορήσω άλλο. Είχα πάει τις προάλλες στο σπίτι του φίλου μου, του κολλητού του Καρδιακού. Εκεί ήταν η νονά μου. Η νονά μου είναι η κυρία που είναι στο τρίτο, η κυρία Φώνη. Τι είπατε τώρα, κύριε Κλαψογιοργάκη? Άκουσα καλά. Η κυρία Φώνη είναι νονά σας? Βεβαίως. Η κυρία Φώνη είναι η νονά μου. Είστε βέβαιος? Ξαναρωτάω. Η κυρία Φώνη είναι νονά σας? Είμαι βέβαιος, απόλυτα. Είναι η νονά μου η κυρία Φώνη. Θέλετε να μας πείτε ότι η κυρία Φώνη είναι νονά σας? Αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι όντως νονά μου η κυρία Φώνη. Συντονιστείτε. Δεν παίζουμε στη λάμψη. Έχει δίκιο η Σαβρίτσα μου, να συντονιστούμε λίγο. Εν πάση περιπτώσει, που λέτε, τις προάλλες ήμουνα στο σπίτι του φίλου μου του Καρδιακού, ο οποίος την χάρη να είναι και ανιψιός της νονάς μου. Και ήμασταν εκεί πέρα, είχαμε μαζευτεί, στολίζαμε το Halloween, η γιορτή γνωρίζετε, και στολίζαμε εκεί πέρα το σπίτι του, ο οποίος είναι και υπέρμαχος της συγκεκριμένης. Ναι, προχωράμε παρακάτω, ναι. Όντως. Εν πάση περιπτώσει, και μπαίνει εκείνη την ώρα η νονά μου. Αυτή η φάουσα, ναι, ξαφνικά, και με το που το βλέπει αυτό αρχίζει και λέει: Στα όριστα άγρια βουνά, στα όριστα άγρια βουνά. Ξέρετε, άρχισε να φωνάζει. Σιγά γιατί ζαλίστηκα. Ναι, έχει κύμα, όντως, έχετε δίκιο σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, άρχισε να φωνάζει, να ουρλιάζει, πήρε όλα τα στολίδια, τα μάζεψε και τα πέταξε όλα από τον μπαλκόνι. Έγινε χαμός. Το χειρότερο ήταν ότι, καταλαβαίνετε, φίλος μου Καρδιακός, τον υποστήριξα. Και από τότε μου είχε κρατήσει κακία. Τι να σας πω, κάθε μέρα περνάω βασανιστήρια. Δηλαδή, τι ακριβώς βασανιστήρια περνάτε, κύριε Κλαψογιοργάκη? Τι χάρηκε τώρα, Τέλος πάντων. Ναι, περνάω διάφορα βασανιστήρια. Τι να σας πω, θα σας πω το πιο ελαφρύ. Το οποίο βέβαια με ταράζει. Κάθε πρωί έρχεται και χτυπάει την πόρτα μου.
Ανοίγω εγώ περιχαρής να δω την ονά μου και μου λέει μακριά το κακό, μακριά το κακό. Αρχίζει και λιβανίζει από εδώ και από εκεί. Καταλαβαίνετε, τρομάζω κάθε πρωί. Μάλιστα. Γιατί μακριά το κακό? Anyway, λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε για σας? Ξέρετε, επειδή σας συμπαθώ, η αλήθεια είναι πάρα πολύ και ξέρω ότι με συμπαθείτε κι εσείς, θα ήθελα να μου κάνετε μια μικρή χάρη. Θα ήθελα να πάτε, ας πούμε, να την τρομάξετε, λίγο έτσι, να τη φοβερίσετε, να την τρομοκρατήσετε, πάση περιπτώσει, μπας και σταματήσω να περνάω αυτά τα βασανιστήρια. Αφήστε το πάνω μου, κύριε Κλαφτογιοργάκη μας, αφήστε το πάνω μου. Ήταν να μην βγει ο τεμέτερον ο κορακύρης από μέσα μου εμένα. Τώρα που βγήκε, έχει να γίνει. Αχ, καταραμέντζα φάουσα, κιντέας και τριβόλια να φυτρώνες ο τσάκης. Έλα, έλα, θέλω σε, έλα να ρελεύω σε, για να μ' αδειαστώ εμορφάκα, είτε ύψη.